Έχεις ποτέ σκεφτεί τι είναι αυτό που τραβά περισσότερο την καρδιά μιας γυναίκας? Είναι μόνο η μαγεία της νιώτης, η φρεσκάδα του προσώπου, η εκείνη η έλξη που φαίνεται στους νεαρούς άντρες των 20 και 30, η αλήθεια είναι ότι η καρδιά της γυναίκας δεν μετριέται τόσο εύκολα. Γιατί συχνά οι γυναίκες γοητεύονται εκεί όπου οι άλλοι νομίζουν ότι η έλξη έχει χαθεί. Το πιο παράξενο είναι πως οι πενηντάριδες άντρες, που η κοινωνία συχνά τους θεωρεί κοντά στα γυρατιά, γίνονται οι πιο ελκυστικοί για ορισμένες γυναίκες. Σίγουρα θα έχεις αναρωτηθεί, ποιο είναι αυτό το μυστικό που τραβά μια γυναίκα προς έναν άντρα 50 ετών? Ποια είναι η μαγεία που μένει ζωντανή παρά το πέρασμα του χρόνου? Και είναι μόνο τα χρήματα, το κύρος ή η δύναμη, ή υπάρχει κάτι παραπάνω? Αυτό είναι το μυστικό που πρέπει να καταλάβει κάθε άντρας, ειδικά εκείνος που νομίζει ότι με την ηλικία χάνει την έλξη του. Όταν μια γυναίκα έλκεται από έναν πενηντάρι, δεν πρόκειται μόνο για τα εξωτερικά. Η αληθινή ιστορία είναι πολύ πιο βαθιά και ενδιαφέρουσα. Στα νιάτα της η γυναίκα συχνά στρέφεται στην ομορφιά και την ενέργεια, αλλά με τον καιρό οι προτεραιότητες της αλλάζουν. Καταλαβαίνει πως η λάμψη του προσώπου είναι προσωρινή, ενώ ο χαρακτήρας και η εμπειρία είναι μόνιμα. Ένας άντρας που έχει φτάσει στα 50 έχει στα μάτια του μια ξεχωριστή ηρεμία, στα λόγια του ένα βάρος και στη στάση του μια αυτοπεποίθηση που ποτέ δεν θα βρεις σε έναν εικοσάρι. Αυτά είναι που τραβούν ακαταμάχητα την καρδιά της γυναίκας. Έχεις προσέξει ότι η μεγαλύτερη έλξη για μια γυναίκα είναι εκείνος ο άντρας που της δίνει γαλήνη, που δεν χρειάζεται να φωνάζει, αλλά ακόμα και στη σιωπή του έχει αξία? Ο πενηντάρης το έχει αυτό το χαρακτηριστικό. Ξέρει πότε να μιλήσει και πότε να σωπάσει, πότε να δείξει την αγάπη του και πότε να την αφήσει να φανεί μόνο με ένα βλέμμα. Η εμπειρία του έχει μάθει τι πληγώνει μια γυναίκα και τι την κάνει να νιώθει ασφαλής. Αυτή η σοφία αγγίζει την καρδιά της γυναίκας και την κάνει να σκέφτεται. Αυτός είναι ο άνθρωπος στον οποίο μπορώ να στηριχθώ. Είναι επίσης αλήθεια πως με τον καιρό η γυναίκα και η ίδια περνά δυσκολίες και αλλαγές. Χρειάζεται έναν σύντροφο που να κατανοεί τα συναισθήματά της, να μην αδιαφορεί για τα λόγια της και να της δίνει αξία. Ένας άντρας στα 50, όταν αγαπά, συνήθως δεν παίζει παιχνίδια. Παίρνει τις σχέσεις στα σοβαρά γιατί ξέρει πως δεν υπάρχει χρόνος για χάσιμο. Στην αγάπη του υπάρχει βάθος και ωριμότητα που η γυναίκα καταλαβαίνει αμέσως. Αυτό βρίσκει τον εαυτό της πιο κοντά του. Ομικρόν με τόνο τι κι αν λέει ο κόσμος. Κάποιοι νομίζουν ότι οι γυναίκες γοητεύονται από μεγαλύτερους άντρες μόνο για τα χρήματα ή το στάτους. Σίγουρα, η οικονομική ασφάλεια παίζει ρόλο, αλλά δεν είναι όλη η ιστορία. Αν ήταν μόνο τα λεφτά, τότε κάθε πλούσιος θα ήταν το όνειρο κάθε γυναίκας, αλλά στην πράξη δεν είναι έτσι. Η αλήθεια είναι ότι ένας άντρας 50 ετών δεν έχει μόνο χρήματα, έχει και μια προσωπικότητα που έχει οριμάσει με τον χρόνο. Ο τρόπος που μιλά, που ντύνεται, που φέρεται, όλα δημιουργούν μια ξεχωριστή αύρα. Για τη γυναίκα, αυτά είναι σημάδια ενός δυνατού και όριμου χαρακτήρα. Κάποιες φορές μάλιστα η γυναίκα βρίσκει σε έναν πενηντάρι αυτό που δεν βρίσκει στους συνομήλικους ή νεότερους άντρες, το αίσθημα ασφάλειας. Όταν μια γυναίκα νιώθει ότι ένας άντρας θα τη σεβαστεί, θα την προστατέψει και δεν θα την αφήσει ποτέ μόνη, τότε αυτός ο άντρας, νέος ή μεγαλύτερος, κερδίζει την καρδιά της. Και συχνά οι πενηντάριδες έχουν αυτή την ικανότητα, γιατί ξέρουν πια ότι η βάση μιας σχέσης είναι ο σεβασμός και η εμπιστοσύνη, όχι μόνο η στιγμιαία έλξη. Όταν μια γυναίκα κοιτάζει έναν άντρα, δεν βλέπει μόνο το πρόσωπό του, νιώθει και τον εσωτερικό του κόσμο. Ένας άντρας που έχει φτάσει στην ηλικία των 50 έχει ζήσει πολλές εμπειρίες, ξέρει πως χτίζονται και πως γκρεμίζονται τα όνειρα. Καταλαβαίνει ότι η ζωή δεν προχωρά πάντα σε μια ευθεία γραμμή, αλλά έχει ανηφόρες και κατηφόρες. Αυτή η εμπειρία του χαρίζει μια μοναδική προσωπικότητα. Όταν μια γυναίκα τον πλησιάζει, βλέπει βάθος στα λόγια του και ωριμότητα στη σκέψη του, και αυτή είναι μια έλξη που γεννιέται μόνο με τον χρόνο. Στην νεότητα, πολλοί άντρες δεν ελέγχουν τα συναισθήματά τους. Θυμώνουν με μικροπράγματα ή δείχνουν υπερβολική επιμονή. Ένας πενηντάρης όμως ξέρει πότε να δείξει υπομονή, πότε να αντέξει και πότε να αφήσει κάτι να περάσει. Αυτή η ανεκτικότητα και η ηρεμία αρέσει πολύ στη γυναίκα, γιατί νιώθει ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει μαζί της τις δυσκολίες της ζωής. Ένας σύντροφος δίπλα στον οποίο νιώθει ασφαλής και ήρεμη, και αυτή η έλξη είναι πολύ πιο ισχυρή από τη λάμψη της νιώτη. Συχνά, η γυναίκα βλέπει στον πενηντάρι μια αυτοπεποίθηση που σπανίζει στους νεότερους. Αυτή η σιγουριά είναι το αποτέλεσμα των εμπειριών και των επιτυχιών του. Ξέρει ποιος είναι, που βρίσκεται και που θέλει να πάει.
Αυτή η βεβαιότητα και η πίστη στον εαυτό του εντυπωσιάζει βαθιά τη γυναίκα, γιατί εκείνη χρειάζεται πάντα έναν άντρα που να είναι σταθερός στις αποφάσεις του και να μην στηρίζεται στους άλλους. Όταν βλέπει ότι ένας άντρας στέκεται γερά στη θέση του και γνωρίζει καλά τον εαυτό του, τότε αβίαστα έλκεται προς αυτόν. Για τη γυναίκα είναι επίσης σημαντικό ο άντρας να έχει την ικανότητα να την ακούει. Οι νεότεροι άντρες συχνά δεν παίρνουν στα σοβαρά τα λόγια της, είτε επιβάλλουν τη γνώμη τους είτε τα γυρίζουν σε αστείο. Ο πενηντάρης όμως ξέρει ότι μια γυναίκα βρίσκει τη μεγαλύτερη γαλήνη όταν την ακούμε την καρδιά. Όταν την ακούει, δεν τη διακόπτει, στις δίνει συμβουλές αλλά δεν της επιβάλλει τη γνώμη του. Αυτή η συνήθεια αγγίζει την καρδιά της και τη κάνει να σκέφτεται. Αυτός είναι ο άντρας που μπορεί να με καταλάβει. Καμιά φορά, η γυναίκα νιώθει ότι με έναν πενηντάρη η ζωή είναι πιο εύκολη και απλή. Τα όνειρα και οι επιθυμίες του είναι βασισμένα στην πραγματικότητα. Δεν χάνεται σε περιττές επιδείξεις και δεν θέλει να χαλάσει τη ζωή του μόνο και μόνο για να εντυπωσιάσει τους άλλους. Για εκείνον, πιο σημαντικό είναι να κάνει τον δικό του κόσμο ήρεμο και ευτυχισμένο. Για μια γυναίκα αυτή η γαλήνη είναι το μεγαλύτερο δώρο, γιατί θέλει μια ζωή χωρίς περιττούς θορύβους, θέλει μια ατμόσφαιρα όπου θα μπορεί να αναπνέει ελεύθερα. Μια ακόμη αλήθεια είναι ότι ένας πενηντάρης συνήθως έχει ήδη βάλει σε τάξη τις προτεραιότητές του. Δεν τον απασχολεί πια ποιος φίλος είναι πιστός ή ποιος μπορεί να τον προδώσει. Ξέρει σε ποιον να εμπιστευτεί και από ποιον να κρατήσει απόσταση. Αυτό η ζωή του έχει λιγότερες αντιφάσεις. Για μια γυναίκα είναι εξαιρετικά ελκυστικό να είναι με έναν άντρα που έχει ξεκάθαρη ζωή και δεν τη βάζει σε μπερδέματα. Και ίσως το πιο ενδιαφέρον είναι ότι η γυναίκα νιώθει με έναν πενηντάρη και μια αίσθηση πατρικής προστασίας. Ξέρει ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να τη στηρίξει, να τη σταθεί στις δύσκολες στιγμές και να μην την αφήσει ποτέ μόνη. Αυτό το αίσθημα αγγίζει την ψυχή της γυναίκας, γιατί στη φύση της υπάρχει η βαθιά επιθυμία να έχει δίπλα της κάποιον που θα σταθεί στο πλευρό της και θα την προστατεύει. Όταν μια γυναίκα πλησιάζει έναν πενηντάρη άντρα, δεν ψάχνει μόνο για έναν σύντροφο, συχνά αναζητά και έναν καθοδηγητή. Θέλει κάποιον που να μπορεί να την οδηγήσει μέσα από τα δύσκολα μονοπάτια της ζωής, κάποιον που δεν έχει μόνο λόγια αλλά και εμπειρίες. Στα 50, ο άντρας κουβαλά ακριβώς αυτόν τον πλούτο. Ξέρει πώς να παίρνει αποφάσεις σε δύσκολες στιγμές, ξέρει πώς να περάσει μέσα από τις θύελλες της ζωής και ξέρει ότι τα μικρά προβλήματα δεν αξίζουν να καταστρέφουν τα πάντα. Όταν η γυναίκα βλέπει ότι αυτός ο άνθρωπος απλοποιεί τη ζωή, νιώθει πιο ασφαλής και πιο ήρεμη στο πλευρό του. Η γυναίκα εκτιμά επίσης ότι στην αγάπη ενός πενηντάρη σπάνια υπάρχουν παιχνίδια ή ψέματα. Στα νιάτα, πολλοί άντρες δηλώνουν έρωτα από μια παρορμητική έλξη ή ένα στιγμιαίο πάθος, αλλά με τον καιρό αλλάζουν. Ο πενηντάρης, όμως, όταν αγαπά, ξέρει ότι πρέπει να σταθεί στο ύψος της σχέσης. Στην αγάπη του υπάρχει βάθος και σοβαρότητα, και αυτήν ακριβώς τη σοβαρότητα επιθυμεί η γυναίκα. Ξέρει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν αστιεύεται, δεν παίζει παιχνίδια, αλλά θέλει να δημιουργήσει έναν δεσμό από καρδιάς. Αυτό το συναίσθημα την κάνει να πλησιάζει περισσότερο. Πολύ συχνά η γυναίκα, με έναν νεότερο άντρα, νιώθει ότι πρέπει συνεχώς να εξηγεί τον εαυτό της, να επαναλαμβάνει τα λόγια της, γιατί εκείνος δεν έχει ακόμα οριμάσει. Όταν όμως μιλά με έναν πενηντάρη, εκείνος την καταλαβαίνει από μισή κουβέντα. Το βλέμμα και ο τόνος της φωνής του αποκαλύπτουν ότι κατανοεί την ψυχή της γυναίκας. Αυτή η διορατικότητα την εκπλήσει και την συγκινεί, σκέφτεται ότι αυτός ο άντρας την καταλαβαίνει καλύτερα και από την ίδια. Αυτό το αίσθημα τη φέρνει ακόμη πιο κοντά του. Για τη γυναίκα έχει μεγάλη σημασία να της δίνει ο άντρας σεβασμό. Ο πενηντάρης ξέρει ότι η μεγαλύτερη ανάγκη μιας γυναίκας είναι η αξιοπρέπεια. Δεν την ειρωνεύεται για μικροπράγματα, δεν γελά με τις αδυναμίες της, αντίθετα τη στηρίζει. Ξέρει ότι όταν μια γυναίκα νιώθει σεβασμό, η αγάπη της πολλαπλασιάζεται. Αυτό, όταν είναι με τέτοιον άντρα, στρέφεται προς εκείνο με όλη της την ψυχή. Είναι επίσης αλήθεια ότι ο πενηντάρης κουβαλά στη προσωπικότητά του μια ιδιαίτερη έλξη, αυτό που λέμε χάρισμα. Δεν είναι η επιφανειακή γοητεία της νιώτης, αλλά μια εσωτερική μαγνητική δύναμη. Στα μάτια του κρύβεται μια ιστορία, στο χαμόγελο του ένα μυστικό, στη στάση του μια γλυκύτητα. Όταν η γυναίκα τον κοιτάζει, νιώθει ότι δεν είναι ένας συνηθισμένος άντρας αλλά κάποιος ξεχωριστός. Αυτή η έλξη είναι πιο βαθιά από τα λόγια και τη νιώθει μέσα στην ψυχή της. Η γυναίκα χαίρεται επίσης που ο πενηντάρης έχει συνήθως περισσότερο χρόνο. Βρίσκεται σε ένα στάδιο της ζωής όπου δεν είναι πια παγιδευμένος μόνο στη δουλειά και στο τρέξιμο, αλλά ξέρει να δίνει χρόνο στις σχέσεις. Της δείχνει ότι είναι σημαντική,
ότι παίρνει στα σοβαρά τα λόγια της, ότι θέλει να μοιραστεί μαζί της τον χρόνο του. Αυτή είναι μια ανάγκη που η γυναίκα πάντα νιώθει και όταν τη βρίσκει, παραδίδεται ολοκληρωτικά. Καμιά φορά η γυναίκα νιώθει ότι δίπλα σε έναν πενηντάρι ανθίζει και η δική της προσωπικότητα. Μαθαίνει από εκείνον, εμπνέεται και βελτιώνει τη ζωή της μέσα από τη δική του καθοδήγηση. Αυτή η σχέση δεν μένει μόνο στην αγάπη, γίνεται μια συνεργασία όπου και οι δύο στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Όταν βλέπει ότι αυτός ο άνθρωπος φέρνει βελτίωση στη ζωή της, δένεται ακόμη περισσότερο μαζί του. Η μεγαλύτερη αλήθεια που κερδίζει την καρδιά μιας γυναίκας είναι ότι εκείνη δεν κοιτάζει μόνο τα λόγια, αλλά τις πράξεις. Οι πράξεις ενός 50χρονου άνδρα είναι ο καθρέφτης της προσωπικότητάς του. Ξέρει ότι οι υποσχέσεις είναι εύκολο να δοθούν, αλλά το να τις στηρίσεις είναι η πραγματική ανδρεία. Μέχρι αυτή την ηλικία έχει δει πολλές σχέσεις να καταραίουν λόγω ανοριμότητας της υποσχέσεις. Αυτό δεν πουλάει ψεύτικα όνειρα αλλά στέκεται στην πραγματικότητα. Αυτή η ρεαλιστική στάση δίνει στη γυναίκα γαλήνη, γιατί ξέρει ότι αυτός ο άνδρας θα πράξει όσα λέει. Στη φύση της γυναίκας υπάρχει μια βαθιά επιθυμία να βρεθεί κάποιος που θα την κατανοεί ολοκληρωτικά, που θα την αποδεχθεί με τις αδυναμίες της και θα μείνει πιστός δίπλα της. Όταν ένας 50χρονος άνδρας αγαπά, αποδέχεται τη γυναίκα μαζί με τα ελαττώματά της. Ξέρει ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι τέλειος, και αυτή η σκέψη αγγίζει την καρδιά της γυναίκας. Νιώθει ελεύθερη δίπλα του, γιατί ξέρει ότι δεν θα προσπαθήσει να την αλλάξει, αλλά θα την αγαπήσει όπως ακριβώς είναι. Συχνά οι γυναίκες έλκονται και από την ήρεμη ενέργεια που έχει ένας άνδρας σε αυτή την ηλικία. Οι νεαροί άνδρες ξοδεύουν συχνά την ενέργειά τους σε επίδειξη, σε ανταγωνισμούς ή στο να εντυπωσιάσουν τους άλλους. Ο ώριμος άνδρας όμως κατευθύνει την ενέργειά του στο σωστό μέρος. Δείχνει στη σύντροφό του ότι είναι σημαντική, ότι θα την προστατέψει, ότι θα είναι το στήριγμά της. Αυτή η ενέργεια κάνει τη γυναίκα να νιώθει δυνατή μέσα της και αντιλαμβάνεται ότι αυτή η σχέση την ενδυναμώνει αντί να την αποδυναμώνει. Για μια γυναίκα μεγάλη έλξη αποτελεί επίσης το γεγονός ότι ο 50χρονος άνδρας προσφέρει πνευματική γαλήνη. Δεν βλέπει τη ζωή μόνο μέσα από τις υλικές επιτυχίες ή την εξωτερική χαρά, αλλά κατανοεί και το βάθος της. Τα λόγια του έχουν σοφία, οι σκέψεις του έχουν εύρος, και αυτή η ευρύτητα γοητεύει τη γυναίκα. Νιώθει ότι αυτός ο άνδρας την εξελίσσει όχι μόνο σε υλικό, αλλά και σε πνευματικό επίπεδο. Όταν η σχέση δεν περιορίζεται μόνο στο σώμα ή στις υλικές ανάγκες, αλλά φτάνει ως την ψυχή, τότε γίνεται η πιο δυνατή σχέση. Είναι επίσης αλήθεια ότι με τον καιρό η γυναίκα καταλαβαίνει πως η ηλικία είναι απλώς ένας αριθμός, η πραγματική αξία βρίσκεται στα συναισθήματα της καρδιάς και στο βάθος της σχέσης. Όταν ένας 50χρονος άνδρας της δίνει αγάπη, σεβασμό και γαλήνη, τότε δεν έχει σημασία πόσο μεγάλος ή πόσο νέος είναι. Η αληθινή έλξη για εκείνη είναι να νιώθει ασφαλής, ικανοποιημένη και ευτυχισμένη μαζί του. Αυτό φτάνει να το λατρέψει. Ανεξάρτητα από το τι θα πει ο κόσμος τελικά, η μεγαλύτερη νίκη στη καρδιά μιας γυναίκας είναι να βρει εκείνον τον άνθρωπο που θα καταλάβει τη γυναικεία της φύση, που θα σταθεί δίπλα της, που θα ολοκληρώσει την ύπαρξή της. Και όλα αυτά συγκεντρώνονται έναν άνδρα 50 ετών. Δεν είναι μόνο σύντροφος, αλλά καθοδηγητής, φίλος, προστάτης και εραστής. Αυτό είναι το θαύμα που ζητάει η γυναίκα, και αυτός είναι ο λόγος που τον ερωτεύεται βαθιά, ακόμα και αν εκείνος έχει φτάσει στα 50 του.